Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, είμαι η Κατερίνα και σήμερα θα κάνουμε προφορική εξάσκηση. Το θέμα του μαθήματος είναι στο σούπερ μάρκετ ή στο μανάβικο. Θα κάνουμε μερικούς διαλόγους με εναλλαγή ρόλων. Τη μια θα είστε ο πελάτης ή πελάτισσα και την άλλη θα είστε ο υπάλληλος ή υπάλληλος. Και στο τέλος του βίντεο θα σας παρουσιάσω το χρήσιμο λεξιλόγιο του μαθήματος αυτού. Ξεκινάμε λοιπόν. Στον πρώτο διάλογο θα είστε ο πελάτης ή πελάτισσα. Εσείς θα είστε το πράσινο χρώμα, ενώ εγώ το μπλε. Καλημέρα σας. Μπορώ να σας βοηθήσω? Φυσικά, είναι εκεί δίπλα στα μήλα. Έχουν 3 ευρώ το κιλό. Ναι, είναι ακριβά γιατί είναι φρέσκα. Ωραία. Τίποτα άλλο? Ορίστε, εδώ είναι οι πατάτες. Κάνουν 1 ευρώ το κιλό. Αυτά όλα μαζί είναι 2,5 ευρώ. Τα ρέστα σας 7,5 ευρώ. Αντίο σας. Και τώρα περνάμε στον επόμενο διάλογο όπου εσείς είστε ο υπάλληλος. Εγώ θα ήθελα φέτα. Μισό κιλό. Ναι, θα ήθελα 350 γραμμάρια καπνιστή γαλοπούλα. Επίσης, θα ήθελα και 1 κιλό γραβιέρα. Όχι, ευχαριστώ. Καλησπέρα.
Δεν έχω ψηλά, ορίστε 50 ευρώ. Ευχαριστώ. Αντίο. Και τώρα ας δούμε το χρήσιμο λεξιλόγιο του μαθήματος. Έχουμε το «Μπορώ να σας βοηθήσω». Μετά έχουμε το «Θα ήθελα». Ακολουθεί το «Πόσο έχουν». Μετά έχουμε το «Θα πάρω». Τίποτα άλλο. Πόσο κάνουν. Τα ρέστα σας. Ποιος έχει σειρά. Μισό κιλό. 1 κιλό. Το ταμείο. Δεν έχω ψηλά. Αυτό ήταν λοιπόν και για σήμερα. Μην ξεχάσετε να πατήσετε μου αρέσει και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Επίσης μπορείτε να με βρείτε εδώ. Να έχετε μια υπέροχη μέρα. Γεια σας!